Πότε σου μίλησα άσχημα μωρή χαμούρα? Πότε σου μίλησα άσχημα μωρή κλασσομπανιέρα? Θα σου πω απλά ελληνικά. Έφαγες πόρτα, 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 πόρτα. Στέι! Τι ποιος στέι μωρή Γρανίτα? Ανίτα, όχι Γρανίτα. Εντάξει μωρέ, το ίδιο κρύο είσαστε και οι δύο. Είναι μακαρόνια. Μακαρόνια με τι? Με σάλτσα. Μακαρόνια με τι? Με σάλτσα. Μακαρόνια με τι? Με σάλτσα. Μακαρόνια. Με σάλτσα. Κολομπιάνο, Κολομπιάνο. Τσαπατίστα στο βουνό, απολαμβάνω. Καταρχήν με ξέρει όλη η Ελλάδα. Μοντρέ! Γαμώ τη μάνα σου! Που έχει πάει, το κρεβάτι κάθε βράδυ με ρωτάει. Που έχει πάει, γιατί έφυγε και δεν τηλεφωνάει. Που έχει πάει. Νιώσε τη γεύση της μοσχαροκεφαλής. Είναι ο Νικολάς, ο επικεφαλής. Μ' αρέσουν τα καλά παιδιά. Είναι στο κρεβάτι βαρετά. Άμα θες να γίνει η αρχή, γίνε πρώτα ένα κακό παιδί. Keep your eyes open, σου λέει, πήγες και καρφώθ. Μπουμπούλα, στρομπουλούτσικο, γλυκούλικο, θεά, μπουμπούλα. Μπουμπούλα και πάλι μπουμπούλα. Μπουμπούλα, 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 ξανά μπουμπούλα. Είμαι ηλεκτρολόγος μα, θα σου αλλάξω τα φώτα. Θα σου αλλάξω τα φώτα. Θα σου αλλάξω τα φώτα.